Όχι ρε, τώρα το έβαλα να παίξει. Ρίγκο, για πες μας για αύριο πόσο θα βγει το μάτς. Ολυμπιακό. Όχι ρε, το μάτς το δικό τους ρε. Νίκη, νέοι αθλητές με ποιον. Με τους γήπους. Ναι. Σταμάτα ρε, με τους, πώς σου λέω, Δημητριάς. Είναι ομάδα μου αυτή. Ναι, ρε. Εσύ με ποια ομάδα είσαι, Λαρακό? Έχει κάνει προσφυγή Νάτος Λεμέζα. Αυτό είναι Σεκέρας FC. Σεκέρας, τι χρώματα έχει το Σεκέρας? Τι χρώματα έχει? Φοράει ζαχαρέ, πράσινο-κίτρινο. Εσύ τα άκου. Και εσύ? Καρό, κάρτονε. Είσαι μεγάλος παίκτης. Καταπλάτος. Πού είναι ο Ντούρος? Κάτσε να τον κάνω ένα zoom. Zoom στον Ντούρο. Θα γράψω για τον γκολ τώρα μου.